Γεια σας παιδιά, σήμερα κατά το δεύτερο βίντεο θα παίξουμε Ninja 2024. Ένα ωραίο βίντεο, παιχνίδι που σε κάποιους που έχουν το ελεύθερο της χρόνης θα τους αρέσει. Ναι, όπως καταλάβατε, επειδή δεν το είπα στο πρώτο βίντεο, θα έχουμε διάφορα περιεχόμενα και τέτοια του βίντεο που θα παίζουμε συνέχεια. Αλλά διαφορετικά βίντεο. Ναι, θα σας γνωρίζω. Το λένε Shadow Fight 2. Εγώ το λέω Ninja 2 γιατί έτσι με βολεύει. Ναι. Τώρα περιμένουμε να φορτίσει, θέλει πολύ ώρα. Sorry. What? Πρώτη φορά το βλέπω, όχι. Όχι, κλείστο. Δεν θέλω να το. Μπήκαμε στο YouTube. Συγγνώμη. Ναι, όλα αυτά είναι τα παιχνίδια μου. Κάποια είναι της αδερφής μου, κάποια δικά μου. Ναι, θα παίζουμε και ice cream όπως είδατε. Πάμε να πούμε πίσω στο σαντούν. Εδώ είμαστε Ninja, είμαι level 4. Πριν λίγο το άρχισα. Ναι, και πάμε να παίξουμε για να δούμε. Θα παίξουμε αυτό με τους Ninja. Που είναι όντως Ninja που παίζουμε. Round με διάφορες. Και μπορεί να φτάσουμε μέχρι και το 100. Εγώ φτάνω μέχρι το 7 γιατί είναι πολύ δύσκολο. Ενώ πρέπει να φτάσει μέχρι τα άπειρα level. Δεν έχει τέλος αυτό. Κάθε level όμως δίνει κάτι καλό, να άκουσα. Με είπανε. Και σήμερα θα πρέπει να προσπαθήσουμε να πάμε 10 level. Βλέπετε πόσο καλά πατώ τις κινήσεις. Φάτη κλωτσιά μου. Ναι, ωραίο παιχνιδάκι κι αυτό. Πάμε round 3. Δεν κατάλησα σχεδόν τίποτα ζωή. Είμαι τόσο καλός. Αν ναι, και όσοι σας είπα, ό,τι παιχνίδι παίζω και μπορούμε να γίνουμε friends, θα σας δείχνω τη μια φορά που το παίζω το ID μου, καταλάβατε το όνομά μου, και ό,τι θέλετε μου στέλνετε, θα γράφετε στα σχόλια Μιχάλη, το όνομά μου είναι το τέτοιο. Είμαι ο τέτοιος το όνομά μου. Τέλος πάντων, ότι το όνομα μου είναι το τάδε. Και εγώ θα σας κάνω friends. Το είχα να μην ξέρω, όχι να κάνω απλά αυτούς που μου στέλνουν. Ναι. Όσοι δεν μου γράφετε, συγγνώμη, αλλά δεν θα σας κάνω, γιατί θα ξέρω. Τσόγκα. Είναι hard, βλέπετε. Τώρα φαίνεται εύκολος. Αυτός. Αου. Φαίνεται καλός. Είναι καλός. Αλλά όχι εσένα εγώ. Όσο δεν ξέρω το πηγαίνω καράτε και τις κινήσεις που δείχνουν στο παιχνίδι, οι περισσότερες είναι και στο καράτε. Round 6. Καλό το round 6. Έλα γρήγορα. Πέτσε. Τσάου. Φάτη. Ναι. Το βγάλαμε. RKO. Πάμε. Όχι, κατάνα. Εγώ θα βγάζω. Ακούστε, τώρα που είναι καλοκαίρι θέμης, θα βγάζω. Είμαι από την Κύπρο, ναι, γι' αυτό κάποιες λέξεις μου δεν καταλαβαίνονται. Ναι. Ναι, το περιεχόμενο
Θα βγάζω περίπου 3 βίντεο την ημέρα, 4 εδώ. Τώρα που έχω σχολείο θα βγάζω 4 την εβδομάδα, δεν ξέρω. Θα δούμε. Πάντως κάθε Σαββατοκυριακό θα έχουμε από ένα βίντεο, το υπόσχομαι. Εκτός αν προκύψει κάτι. Εντάξει. Εδώ τώρα. Ωραία. Τι round είμαστε? Round 8. Δεν έχω ποτέ φτάσει εδώ. Ούτε αυτή την κουρούα δεν την έχω ξαναδεί. Μη μου δίνεις φάπες. Τώρα θα δεις. Θα σε το δώσω να πάει εκεί που πρέπει. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Δεν είμαι λούς. Είμαι καλύτερος. Κέρδισα 7 σουγιάς νίτζα. Όχι, δεν θέλω. Ναι. Αφού μας έδειξε η θεθύμηση, ώρα να κλείσουμε. Bye!